Παιδιά, μια ιστορία θα πω. Είναι ένα παραμύθι που ξεκινάει με δύσκολο τέλος, αλλά μετά τελειώνει ωραία. Και αρχίζει δηλαδή στην ουσία. Το τέλος είναι η νέα αρχή. Είμαστε στο 1998 και ξανά τώρα επανειδρύεται η αέτρεψη Θέας. Είμαι συγκινημένος. Από την προηγούμενη χιλιετία ο πατέρας μου, ο Γεωργιάδης Παναγιώτης, ήταν ο τελευταίος πρόεδρος που πέθανε ξαφνικά από καρκίνο, και η ομάδα την κρατάει ο Πασχάλης, που ήταν στην ηλικία μας όσο είμαστε εμείς τώρα. Την κρατάει ο Πασχάλης με τους παράγοντες που οι περισσότεροι έχουν πεθάνει και αυτοί τώρα, ο Σεραίος, ο Κεχαγιάς, ο Μπρούσας. Κρατά την ομάδα, την ανεβάζουν σαν πρωταθλητές, ανεβαίνουμε κατηγορία με μαύρα περιπραχιόνια. Θέλω να πω ότι όλοι, ό,τι και να πάθανε, ήταν ομάδα και ήταν ο ένας για τον άλλον και δεν τους διέσπασε κάτι και κάνανε που πάθαν το χειρότερο. Δηλαδή έφυγε ο πρόεδρος και ήταν όλοι μαζί μια γροθιά, μια οικογένεια. Και μετά ανέλαβε η μάνα μου την επόμενη χρονιά, η Μασιαρά η Βασιλική, δηλαδή ήταν γυναίκα πρόεδρος στην Εψημή. Μετά ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, δεν μπορούσε να κρατηθεί η ομάδα και συγχωνεύτηκε. Δεν ξέρουμε πώς θα ήταν η ιστορία, δηλαδή δεν το επιλέξαμε εμείς αυτό το πράγμα. Έγινε. Δηλαδή θέλω να πω, είμαστε σαν πρόσφυγες που φύγαμε από την πατρίδα μας. Ήμασταν όμως όλοι εδώ, υπήρχε η σπίθα, είμαστε περισσότεροι παιδικοί φίλοι και πάντα το λέγαμε και πάντα το λέγαμε και πάντα κάτι στράβαμε. Αλλά ο Θεός τα έφερε έτσι που ίσως ήταν την κατάλληλη στιγμή. Γιατί φτάσαμε στην ηλικία που είναι ο Πασχάλης τώρα, όπως έκανε και αυτός στους βετεράνους. Κάναμε την ομάδα των βετεράνων. Ο πατέρας μου πέθανε η ίδια ηλικία όσο είμαι εγώ τώρα. Δηλαδή, και ήρθε και ο γιος μου 2 μήνες πριν που θα πάρει το όνομά του. Δηλαδή όλες οι συγκυρίες φέρνουν ότι ήρθε η κατάλληλη στιγμή. Ξεκινάμε με τον ίδιο προπονητή που μας είχε τότε παιδιά του, που ήμασταν 12-13 χρονών και τώρα είμαστε 37-38. Και είναι σαν να πάγωσε ο χρόνος και να ξαναέρθει. Είναι συγκινητικά όλα αυτά και θέλω όλη αυτή τη φλόγα που είχαμε κάποιοι από εδώ να τη δώσουμε και στους άλλους και να κάνουμε μια ομάδα. Η Τερψιθέα, αν το πάρεις γεωγραφικά, δεν το πιάνει το μάτι σου. Είναι μια ταπεινή περιοχή, αλλά είναι η πιο όμορφη περιοχή στα δυτικά και η πιο ρημοτομημένη σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Άμα την πάρεις είναι τετραγωνισμένη. Είναι έτσι διαρρυθμισμένη που είναι 4 μεγάλοι δρόμοι. Η Λαγκαδά, η Καραολή, η Ακριτών, η Δεντροποτάμου. Είναι αποκομμένη από τον κόσμο. Είναι αποκομμένη από τον κόσμο. Άμα δεν μπεις μέσα να ψάχνεις κάτι, δεν θα περάσεις ποτέ. Δεν την ξέρει ο κόσμος. Ξέρει την πλατεία Τερψιθέας στην Άνω Πόλη. Αλλά και εκεί αλλοιώθηκε. Εδώ δεν έχει αλλοιωθεί. Θέλω να σας πω ότι εγώ ξέρω τους γονείς του Λέτσιου, δηλαδή εγώ που έχω και ίσως το πιο ιστορικό μαγαζί τώρα αυτή τη στιγμή χρονικά στην Τερψιθέα, τον Πέτρο Φούρνο. Ξέρω τους παππούδες, τα παιδιά, τους παππούδες, τους γονείς, τα παιδιά των παιδιών. Βλέπω ότι δεν αλλοιώθηκε. Είμαστε μια γειτονιά και δεν άλλαξαν πολλά. Όπως είναι η Τερψιθέα, έτσι θέλω να είμαστε κι εμείς μια ομάδα. Όπως είναι έτσι ένα ρομαντικό που πάμε να κάνουμε, θέλω να είμαστε μια οικογένεια και να είμαστε όλοι δυνατά, ο ένας για τον άλλον. Όπως δεν αλλάξαμε, όπως βλέπω το Στέλιο που θυμάμαι τον εαυτό μου, από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, είναι ο ίδιος, ο Λέτσιος ο ίδιος, ο Πασχάλης ο ίδιος, όλοι με τα στραβά μας, τα καλά μας, θέλω να είμαστε μια οικογένεια. Γιατί παίζουμε στα τοπικά αυτά, αλλά εκπροσωπούμε και μια τέτοια περιοχή. Δεν έχει αλλάξει. Είναι ίδια. Είναι ίδια. Και έτσι θέλω να μείνουμε εμείς. Ίδιοι. Πάμε να φωνάξουμε ένα άιντε Τερψιθέα πάλι. Τέρψη. 1, 2, 3, τέρψη. 1, 2, 3. Τέρψη! Αυτά.